με Εβάντρο. Η παλιά πάει να πιάσει τον ύπνο τον Αλομέροβιτς που ήταν μερικά μέτρα πιο έξω. Τον goalkeeper της ΑΕΚ. Και πάλι η προηγούμενη φάση. Για να δούμε τώρα την ΑΕΚ με Ρούμπιο να κάνει κίνηση. Ο Κίτσος πιέζει, κρατάει ο Ρούμπιο. Θέλησε να περάσει, πέρασε ο Ρούμπιο. Η σέντρα που βγαίνει ο Φαβιάνο εύκολα. Εβάντρο. Το γύρισμα, αυτή είναι καλή στιγμή. Ο Νεοφίτου προσπάθησε, η ΑΕΚ τώρα θα διώξει η αμυνά της. Να η πρώτη καλή στιγμή. Ωραία κίνηση πήγε να κάνει ο Κίτσος, αλλά βγάζει εξαιρετικά άμυνα και κλέβει την μπάλα ο Περεπόνς. Εκπολό εντός περιοχής. Εδώ υπάρχει προϋπόθεση χαμηλά. Ο Κουλιμπαλί θα διώξει. Αυτή είναι καλή στιγμή με τον Κουλιμπαλί. Θα βγάλει νέα σέντρα. Με τον Άλλη δεν ξέρω αν βρήκε. Γύρισμα, ευκαιρία. Αυτός που ευνηδιάζεται περισσότερο είναι ο Νικόλας Παναγιώτου. Η μπάλα πήγε προς τον Νάτος εδώ, ο Παναγιώτου, στον Κύπριο αμυντικό. Μπορούσε να πάρει κεφαλιά. Σεμέδο, η σέντρα καλή. Η μπάλα, ο Μιλίσεβιτς θέλει να διώξει. Έχει βρει σε σώμα παίκτη της ΑΕΚ. Πρόλαβα να δω καλά. Η ΑΕΚ βγαίνει στο προσκήνιο με Ρούμπιο εντός περιοχής. Η σέντρα που βγαίνει παραλίγο να γίνει το λάθος και το αυτογκόλ. Ουσιαστικά ο Νικόλας Παναγιώτου θα διώξει. Η μπάλα πάει κόρνερ για την ΑΕΚ. Χέρι ή στο σώμα και μετά στο χέρι. Ούτε εδώ. Να περιμένουμε. Να βρούμε το replay εκείνο το οποίο πάντως στο χέρι το έχει μαζέψει ο Λέδες. Σίγουρα η μπάλα έχει βρει πάνω στον Λέδες. Το κατά πόσο είναι στο χέρι όχι. Δεν υπάρχει κάτι. Λοιπόν, έχει τελειώσει το τσεκ. Η πρώτη εικόνα δείχνει ότι είναι στο σώμα. Χατζηγιοβάνι τώρα να εκτελεί. Κεφαλιά από μάκρυνση. Ο Έιτινγκ και ένα σούτ έξω. Μετά από πάρα πολύ ώρα έχουμε δει σούτ. Είναι για την Ομόνια με τον Ολλανδό τον Έιτινγκ να δοκιμάζει. Η μπάλα ψηλά πάντως. Δεν απείλησε εν τέλει τον Αλομέροβιτς. Χατζηγιοβάνις, τρέχει ο Νάλι. Χατζηγιοβάνις κρατάει μπάλα, θέλει να μπει τώρα μες στην περιοχή. Χατζηγιοβάνις κάνει μια σέντρα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων του Αλομέροβιτς. Κίτσο πάλι ο Έιτινγκ, η σέντρα του τελευταίου. Ο Νεοφίτου θα δοκιμάσει ένα σούτ, θα το κάνει έξω. Καλή σκέψη από το μικρό, δοκιμάζει το σούτ, θα πάρει το χειροκρότημα, η μπάλα λίγο έξω από την εστία. Βλέπετε εδώ με το στήθος, με το κεφάλι, δοκιμάζει και το σούτ με την Ομόνια. Με τον Σεμέδο βγαίνει μια κάθετη προϋπόθεση. Πέρασε ο Χατζηγιοβάνις κάτω. Πέναλτι. Ναι, θα τον ανατρέψει ο Αλομέροβιτς. Υπάρχει offside. Τελειώνει η φάση. Επιμένει η Ομόνια. Ένα γύρισμα. Εράκοβιτς στα χέρια του Αλομέροβιτς. Διακριθισμένα για την Ομόνια είναι. Εδώ βγήκε μια ωραία κάθετη από τον Αμίν. Η ΑΕΚ στο προσκήνιο. Ιβάνοβιτς εντός περιοχής κρατάει. Υποπίεση από τον Φωτικίτσο. Ένα γύρισμα με την ΑΕΚ να επιμένει. Ένα σουτ έξω. Ψηλά η μπάλα. Περιμένει ο Σεμέδο. Περιμένει και ο Στεπίνσκι. Η μπάλα που είναι στον Σεμέδο. Εντός περιοχής. Βουίλι Σεμέδο κάνει την κίνηση χαμηλά. Δοκάρι. Αυτή είναι η μεγαλύτερη στιγμή στο παιχνίδι και έρχεται στο 76. Η Ομόνια που επιμένει. Θα βγει ο Μάριτς και θα είναι η τρίτη αλλαγή. Να το γκολ! 1-0. Απίθανο γκολ την ώρα που λέγαμε για την αλλαγή. Η Ομόνια με τον Έιτινγκ να σκοράρει το πρώτο του γκολ στο πρωτάθλημα. Ένα γκολ, μια λεπτομέρεια μπορούν να κάνουν τη διαφορά σε αυτό το μεγάλο ντέρμπι. Η Ομόνια σκοράρει στο 79, ο Έιτινγκ είναι ο σκόρερ και στο Γάσιπι οι έξαλλοι πανηγυρισμοί είναι από τους φίλους των Πρασίνων. Βλέπετε τι ακριβώς συμβαίνει. 1-0 η Ομόνια, Αλομέροβιτς. Εράκοβιτς για τον Σεμέδο που τρέχει, θα προλάβει τον Μιλίσεβιτς. Σεμέδο θέλει να μπει μες στην περιοχή. Ο Μιλίσεβιτς πέρασε, ο Σεμέδο βρέθηκε κάτω, πέναλτι για την Ομόνια. Από το μαρκάρισμα του Μιλίσεβιτς, κίτρινη στον αρχηγό της ΑΕΚ, πέναλτι για την Ομόνια. Σε αυτή τη μονομαχία των δύο βρέθηκε κάτω Σεμέδο. Θα πάρει μπάλα, μάλλον θα διώξει μπάλα. Από εκεί και πέρα ό,τι έχει γίνει είναι ψηλά. Αν κρίνει ότι υπάρχει πέναλτι και θα πάρει πίσω την απόφαση του. Δεν είναι πέναλτι για τον Αλφαντιούκου. Βγαίνει μια παλιά. Σεμέδο πετάχτηκε. Θα κάνει και το σουτ έξω. Υποπίεση από τον Εκπολό. Δεν υπήρχε το οτιδήποτε.